Ουφ, πάλι 106 θα ακούσουμε. Αλεξάνδρα, Τετάρτη σήμερα. Και τι με αυτό? Ωχ, κοπέλα μου, κουβέντα θα κάνουμε τώρα. Θα γίνει αυτό που λέω εγώ. Πάει και τελείωσε. Κορίτσια, χαλαρώστε. No limit. No limit. Με τον Δημήτρη Παναγιώτου. Κάθε Τετάρτη, 5 με 7, στο ράδιο Νότες. No limits. Όποια και αν είναι η διάθεσή σου, ξέρω να την ανεβάζω στα ύψη. No limits και ζήσε τη ζωή χωρίς όρια. Εντάξει. Εντάξει, Δημήτρη μου. Κάθε φορά που φεύγεις. Ουφ, πάλι 106 θα ακούσουμε. Αλεξάνδρα, Τετάρτη σήμερα. Και τι με αυτό? Ωχ, κοπέλα μου, κουβέντα θα κάνουμε τώρα. Θα γίνει αυτό που λέω εγώ. Πάει και τελείωσε. Κορίτσια, χαλαρώστε.